Χαίρετε. Βρισκόμαστε στην έκτη ενότητα της εισαγωγικής κατάρτισης στην πυροσβεστική τέχνη των εθελοντών της πολιτικής προστασίας και των εθελοντών της πυροσβεστικής. Ονομάζομαι Νικόλας Γκαβογιάννης και σε αυτή την ενότητα θα μιλήσουμε για την αναπνευστική συσκευή ανοιχτού κυκλώματος θετικής πίεσης. Η αναπνευστική συσκευή αποτελεί τμήμα του βασικού προστατευτικού εξοπλισμού των πυροσβεστών. Πέρα από το πυροσβεστικό κράνος, τα πυροσβεστικά υποδήματα, τα γάντια προστασίας, τον επενδύτη και την περισκελίδα πυρκαγιάς. Η χρήση της αναπνευστικής συσκευής από τους πυροσβέστες διασώστες που επιχειρούν σε συμβάντα αστικής πυρκαγιάς και όχι μόνο, είναι υποχρεωτική. Ας μην ξεχνάμε την τοξικότητα που έχουν τα συστατικά του καπνού που παράγεται από τις πυρκαγιές και το πόσο επιβαρυντική θα μπορούσε να είναι για την υγεία των πυροσβεστών η έκθεσή τους στον καπνό, καθώς και σε άλλα δηλητηριώδη αέρια. Ο πιο συνηθισμένος τύπος αναπνευστικής συσκευής που χρησιμοποιείται σήμερα από την πυροσβεστική υπηρεσία είναι η αναπνευστική συσκευή ανοιχτού κυκλώματος θετικής πίεσης. Για την διάσωση ατόμων που βρίσκονται σε κίνδυνο, το πυροσβεστικό προσωπικό έχει στη διάθεσή του αναπνευστικές συσκευές κλειστού κυκλώματος. Ενώ για κάποιες μορφές παροχής βοήθειας υπάρχουν διηθητικές αντιασφυξιογόνες προσωπίδες με φίλτρο. Τα μέρη από τα οποία αποτελείται μια αναπνευστική συσκευή ανοιχτού κυκλώματος θετικής πίεσης είναι τα εξής. Προσωπίδα. Αεροπνεύμονας. Μειωτήρας πίεσης. Μανόμετρο. Φιάλη αέρα. Πλάτη ανάρτησης με ημάντες. Ένα. Προσωπίδα. Είναι προσωπίδα που καλύπτει, προστατεύει όλο το πρόσωπο. Γι' αυτό και ονομάζεται προσωπίδα ολόκληρου προσώπου. Το χρώμα της είναι συνήθως μαύρο. Είναι κατασκευασμένη από νεοπρένιο. Φέρει χαρακτηριστική πανοραμική οματοθυρίδα. Στο σημείο που εφαρμόζει με το πρόσωπο φέρει μια αναδίπλωση για την καλύτερη εφαρμογή της, αλλά και για μεγαλύτερη στεγανότητα. Στο εσωτερικό της βρίσκεται μια δεύτερη προσωπίδα πολύ μικρότερη της εξωτερικής, που φιλοξενεί τη μύτη, το στόμα και το πηγούνι. Η εσωτερική προσωπίδα είναι χρήσιμη για να μην εισπνέουμε τον εκπνεόμενο αέρα και για να μην θολώνει η οματοθυρίδα της εξωτερικής προσωπίδας. Επίσης, φέρει φωνητική μεμβράνη που ενισχύει την φωνή του ατόμου που τη φοράει, καθώς και μια βαλβίδα εκπνοής που είναι υπεύθυνη για την συνεχή θετική πίεση στο εσωτερικό της προσωπίδας. Η καλή στεγανότητα και η θετική πίεση στο εσωτερικό της πανοραμικής προσωπίδας εμποδίζουν την είσοδο του καπνού στο εσωτερικό της. Η προσωπίδα συγκρατείται στο κεφάλι με κεφαλοδέματα, με το πιαίο, κροταφικά και σιαγώνια ή συγκρατείται στο πυροσβεστικό κράνος με κλίστρα προσαρμογής. Δύο. Ο αεροπνεύμονας. Ο αεροπνεύμονας είναι εξάρτημα της αναπνευστικής συσκευής, χρήσιμο για την περαιτέρω μείωση της πίεσης του μειωτήρα από τα 6 μπαρ στα 3 μπαρ. Συνδέεται με την προσωπίδα με απλό κούμπομα ή κοχλιδωτά. Συνδέεται με τον μειωτήρα με σωλήνα μέσης πίεσης και αποσπάται από αυτόν με μεταλλικό ταχυσύνδεσμο. Ο αεροπνεύμονας, σε περίπτωση που ο χρήστης έχει ανάγκη από περισσότερο αέρα, διαθέτει διάταξη, κουμπί, που ονομάζεται bypass. Επίσης, πάνω στο σώμα του βρίσκεται ακόμα μία διάταξη που κατ' επιλογή ο χρήστης μπορεί να σταματήσει την έξοδο του αέρα. Μόλις ο αεροπνεύμονας τοποθετηθεί στην προσωπίδα, με την πρώτη ανάσα η διάταξη απασφαλίζει και η έξοδος του αέρα επανέρχεται. 3. Ο μειωτήρας πίεσης. Ο μειωτήρας πίεσης είναι ειδικό μεταλλικό εξάρτημα.
προσαρμοσμένο μόνιμα στο πάνω μέρος της πλάτης ανάρτησης. Επειδή συνδέεται απευθείας με το κλίστρο της φιάλης, είναι αντιψυκτικός. Ο ρόλος του εν λόγω εξαρτήματος είναι η μείωση της πίεσης του αέρα της φιάλης από τα 300 μπαρ στα 6 μπαρ. Στον μειωτήρα συνδέεται το μανόμετρο με σωλήνα υψηλής πίεσης και ο αεροπνεύμονας με σωλήνα μέσης πίεσης. Ο μειωτήρας πίεσης, ανάλογα με την εταιρεία κατασκευής, μπορεί να διαθέτει διάταξη ηχητικής προειδοποίησης. Όταν η πίεση στο εσωτερικό της φιάλης φτάσει τα 60 μπαρ, ακούγεται ένας σταθερός ήχος που ενημερώνει τον χρήστη. Επίσης, σε ορισμένες αναπνευστικές συσκευές υπάρχουν μειωτήρες με δεύτερη θέση σύνδεσης στο αεροπνεύμονα, κυρίως για λόγους διάσωσης. 4. Το μανόμετρο. Το μανόμετρο είναι όργανο μέτρησης της πίεσης της φιάλης. Έχει κλίμακα από 0 ως 350 μπαρ. Είναι καλυμμένο από αντικραδασμικό ελαστικό. Η χρήση του είναι πολύ συχνή, αυτός είναι και ο λόγος που επάνω σε έναν από τους σημάντες ώμων της πλάτης ανάρτησης υπάρχει ειδική θέση στήριξης του μανόμετρου. 5. Η φιάλη αέρα. Στις αναπνευστικές συσκευές ανοιχτού κυκλώματος χρησιμοποιούνται φιάλες χαλίβδινες 6 λίτρων ή ανθρακονημάτων 6,8 λίτρων. Στο εσωτερικό της συμπιέζεται ατμοσφαιρικός αέρας. Πάνω σε κάθε φιάλη είναι χαραγμένα κατασκευαστικά στοιχεία όπως το όνομα της κατασκευαστικής εταιρείας, η ημερομηνία κατασκευής, το βάρος της, η πίεση λειτουργίας σε μπαρ και άλλα. Η φιάλη αέρα έχει ειδική λαβή για το άνοιγμα και το κλείσιμο του αέρα, που ονομάζεται κλίστρο ή στρόφιγγα. Ενώνεται με τον μειωτήρα με ειδική κοχλιδωτή διάταξη κατάλληλη έτσι ώστε να αποφευχθεί μια τυχαία αποσύνδεση της φιάλης κατά την μεταφορά. Ο χρήστης πρέπει να αποφεύγει τα χτυπήματα της φιάλης κατά την τοποθέτησή της στην πλάτη ανάρτησης και κατά την χρήση της στο συμβάν. 6. Πλάτη ανάρτησης με ημάντες. Η πλάτη ανάρτησης είναι κατασκευασμένη από ελαφρύ υλικό με μεγάλη μηχανική και θερμική αντοχή. Το σχήμα της είναι κατάλληλο για την καλή ανατομική εφαρμογή στην πλάτη και την μέση του χρήστη. Στο επάνω μέρος της είναι στηριγμένος μόνιμα ο μειωτήρας πίεσης, ενώ διαθέτει 2 ημάντες ώμων και έναν ημάντα μέσης για την καλύτερη προσαρμογή και την γρήγορη αφαίρεσή της. Η πλάτη ανάρτησης φέρει λαβές για την εύκολη και άνετη μεταφορά της. Επίσης υπάρχουν πλάτες ανάρτησης που φέρουν 2 θέσεις στήριξης φιαλών. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας.